ο αφορισμός της Επανάστασης του 1821 από την Εκκλησία. Το παρακάτω κατάπτυστο κείμενο συνέντευξε ο Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως Γρηγόριος ο Έψιλον. Με το κείμενο αυτό ο Πατριάρχης Γρηγόριος αφορίζει και καταδικάζει την Επανάσταση του 1821. Πρωτοδημοσιεύθηκε στο ελληνικό περιοδικό Λόγιος Ερμής που τυπώνονταν στη Βιέννη της Αυστρίας. Το κείμενο αναφέρεται και αργότερα στο βιβλίο της ιστορίας του Ιωάννη Φιλίμωνος του 1856. Φυσικά αυτό το κείμενο δεν διδάσκεται στα ελληνικά σχολεία. Είναι σημείο διαμάχης το εάν ο Γρηγόριος αφόρησε την Επανάσταση κάνοντας ελιγμό στην πίεση της Οθωμανικής πύλης ή ήταν μια ειλικρινής προσπάθεια με στόχο να περισσώσει τα κεκτημένα της Εκκλησίας. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε πάντως ότι ο ίδιος Μάρτυρας Πατριάρχης είχε αφορήσει επίσης και τον Ρήγα Φεραίο και τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, ενώ όπως πολύ εύστοχα σχολιάζει ο ιστορικός Ιωάννης Κορδάτος, οι πραγματικοί πατριώτες που έχουν μεγάλα ηγετικά πόστα θυσιάζονται σε τέτοιες στιγμές. Η Εκκλησία φυσικά υποστηρίζει την πρώτη έκδοχη και με βάση και την ιστορία του ελληνικού έθνους της εκδοτικής Αθηνών, τόμος ΙΒ σίγμα 130β. Ο Αλέξανδρος ταλάντευσης διαμηνύει προς τους ηλιώτες. Ο Πατριάρχης βασιζόμενος υπό της πόρτας σας στέλνει αφοριστικά και εξάρχους παρακινώντας σας να ενωθείτε με την πόρτα. Εσείς όμως να τα θεωρείτε αυτά ως άκυρα, καθότι γίνονται με βία και δυναστεία και άνευ της θελήσεως του Πατριάρχου. Σημείο τριβής αποτελείται και το εάν αποσύρθηκε τελικά εκ των υστέρων ο αφορισμός. Υπάρχει ο ισχυρισμός ότι ο αφορισμός ουδέποτε αποσύρθηκε από την ελληνική Εκκλησία μέχρι τις ημέρες μας. Η Εκκλησία υποστηρίζει ότι αποσύρθηκε μυστικά. Γι' αυτό άλλωστε κρεμάστηκε ο Γρηγόριος από τους Τούρκους. Ο ίδιος ο Σουλτάνος στην προκήρυξή του για το θάνατο του Πατριάρχη, αν και τον κατηγορεί για πλαστά δείγματα αφοσιώσεως, δεν αναφέρεται άμεσα στον αφορισμό. Ο δόλιος Ρωμιός Πατριάρχης, κήτη κατά τον παρελθόν, είχε δώσει πλαστά δείγματα αφοσιώσεως. Όμως ένεκα της εμφύτου διαφθοράς της καρδιάς του, ου μόνον δεν ειδοποίησε, ουδέ επετίμησε τους αφελείς. Αλλά κατά τα φαινόμενα, αυτός ο ίδιος όπισθεν των παρασκηνίων έδρα κρυφίος ως αρχηγός της Επαναστάσεως. Τα γραπτά όμως μεν. Εκτός από τον αφορισμό, ο Γρηγόριος ο Έψιλον είχε αποστείλει 2 ακόμη εγκυκλίους. Μία ανοιχτή να διαβαστεί στους κληρικούς και μία ακόμα εμπιστευτική προς τους Μητροπολίτες. Αν άγνοια του Σουλτάνου, την οποία φυσικά κανένας δεν τον υποχρέωσε να συντάξει. Αξίζει να σημειωθεί πως οι πατέρες υπέγραψαν τον αφορισμό επάνω στην Αγία Τράπεζα. Αναφέρεται άλλωστε και μέσα στο κείμενο, προσδίδοντας έτσι με αυτή τη συμβολική κίνηση όλη την ιερότητα που απαιτούταν και αποδεικνύοντας τη σημασία που του έδιδα, διαψεύδοντας ταυτοχρόνως τους ισχυρισμούς περί εξαναγκασμού. Ακολουθεί ολόκληρο το κείμενο του αφορισμού μαζί με τα ονόματα όσων το προσυπέγραψαν. Γρηγόριος Ελαιοθεού, Αρχιεπίσκοπος Κωνσταντινουπόλεως, Νέας Ρώμης και Οικουμενικός Πατριάρχης, ή το κάθε ημάς αγιότατο
πατριαρχικό, αποστολικό και οικουμενικό θρόνο, υποκείμενοι ιερότατοι Μητροπολίτε και υπέρτιμοι και θεοφιλέστατοι αρχιεπίσκοποι και επισκόποι, εν Αγίο Πνεύματι αγαπητοί αδελφοί και συλλειτουργοί και εντιμότατη κληρική της κάθε ημάς Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας και εκάστης επαρχίας, ευλαβέστατοι ιερείς και οσιότατοι ιερομόναχοι, οι ψάλλοντες εν τες εκκλησίες της πόλεως του Γαλατά και όλου του καταστένου και απανταχού και λοιποί, απαξάπαντες ευλογημένοι χριστιανοί, τέκνα εν Κυρίων ημών αγαπητά, χάρις η ημίν και ειρήνη παρά του Θεού, παρά ημών δε ευχή, ευλογία και συγχώρεσης. Η πρώτη βάση της ηθικής, ότι είναι η προς τους ευεργετούντας ευγνωμοσύνη, είναι ηλίου λαπερότερον και ως της ευεργετούμενος αχαριστή, είναι ο κάκιστος των ανθρώπων. Αυτήν την κακίαν βλέπομεν πολλαχού στυλιτευωμένη και παρά των ιερών γραφών και παρά ετούτου Κυρίου ημών Ιησού Χριστού ασυγχώρητον. Καθώς έχομεν το παράδειγμα του Ιούδα, όταν δε η ευχαριστία είναι συνοδευμένη και με πνεύμα κακοποιών και αποστατικών εναντίον της κοινής ημών ευεργέτιδος και τροφού, κρατεάς και αητή του βασιλείας, τότε εμφανή και τρόπον αντίθεων, επειδή ουκ εστί φύση, βασιλεία και εξουσία, ημί υποθεούτε ταγμένη όθεν και πας αντιτατώμενος αυτήν την θεόθεν, εφημάς τεταγμένη κρατεάν βασιλεία, τη του Θεού διαταγή ανθέστηκα. Και τα δύο ταύτα ουσιώδη και βάσιμα ηθικά και θρησκευτικά χρέη κατεπάτησαν με απαραδειγμάτιστον θρασίτητα και αλαζονία. Ότε ο προσδιοριστής της Μολδαβίας ηγεμών, ο Ζημίοφιλε Μιχαήλ και ο του γνωστού αγνώμονος και φυγάδος Υψηλάντου, αγνώμων Υιός Αλέξανδρος Υψηλάντης. Εις όλους τους ομογενείς μας είναι γνωστά τα άπειρα ελέη, όσα η αέναος της εφημάς τεταγμένης κρατεάς βασιλείας πηγή εξέχεεν εις την κακόβουλον αυτόν Μιχαήλ, από μικρού και ευτελούς τον ανύψωσεν εις τον βαθμό και μεγαλεία, από άδοξου και άσημου τον προήγαγε εις δόξας και τιμάς, τον επλούτησε, τον περιέθαλψε, τέλος πάντων τον ετίμησε και με τον λαμπρότατον της ηγεμονίας έτης θρόνων και τον κατέστησε άρχοντα λαών. Αυτός όμως φύσικα κακόβουλος οών, εφάνει τέρας έμψυχον αχαριστίας και συνεφώνησε μετά του Αλεξάνδρου Υψηλάντου, ιού του δραπέτου και φυγάδος εκείνου Υψηλάντου, ώστις παραλαβών μερικούς ομοίους τους βοηθούς, ετόλμησε να έλθει ευνής εις την Μολδαβία και αμφότεροι υπονενοημένοι επίσης αλαζόνες και δοξομανίες, ή μάλλον οι οποίοι μετεόφρονες κήρυξαν του γένους ελευθερία και με την φωνή αυτήν εφήλικησαν πολλούς των εκεί κακοηθείς και ανοήτους, διασπείροντες και αποστόλους εις διάφορα μέρη για να εξαπατήσωσι και να εφελκύσωσι εις τον ίδιον της απώλειας κρυμνών και άλλους πολλούς των ομογενών μας, δια να δεινώθωσι δεν τρόπον τεινά, να ενθαρρύνωσι τους ακούοντας, μεταχειρίστησαν και το όνομα της ρωσικής δυνάμεως, προβαλόμενοι ότι και αυτή είναι σύμφωνος με τους στοχασμούς και τα κινήματά του. Πρόβλημα διόλου ψευδές
και ανύπαρκον της ειδικής των κακοβουλίας και μετεοφροσύνης γέννημα και αποκοίημα επειδή το τι ούτων είναι αδύνατον ηθικών και πολύς πρόξενων μορφής εις την ρωσικήν αυτοκρατορία. Και ο ίδιος εντάφτα εξοχότατος πρέβζης αυτής έδωκεν έγγραφον πληροφορία ότι ουδεμίαν η είδησιν ή η μετοχή έχει το ρωσικό κράτος εις αυτήν την υπόθεση, καταμεμφόμενον μάλιστα και αποτροπιαζόμενον του πράγματος, της βδεληρία και προς επιπλέον η αυτού ευσοχότης ειδοποίησεν εξ επαγγέλματος τα διατρέχοντα, υπομνήσας το βασίλειο κράτος ότι η ανάγκη πάσα φροντίσει ευθύς εξ αρχής των αποσκορακιασμών και την διάλυση των τιούτων κακών και τόσον εκ της ειδοποιήσεως ταύτης όσον και από τα έγγραφα τα οποία επιάστησαν από μέρος των Μουχαφισίδων, των βασιλικών σεργατίων και από άλλους πιστούς ομογενείς επαρησιάστησαν. Έγινε γνωστή εις το πολυχρόνιο κράτος η ρίζα και οι βάσεις όλου αυτού του κακοήθους σχεδίου. Με τι αυτάς ραδιουργίας εσχημάτισαν την ολέθριαν σκηνή οι δύο αυτοί και οι τούτων συμπράκτορες φιλελεύθεροι, μάλλον δε μισελεύθεροι, και επιχείρησαν εις έργο μυαρών, θεοστιγές και ασύνετο, θέλοντας να διαταράξωσιν την άνεσιν και την ησυχία των ομογενών μας, πιστών ραγιάδων της κρατεάς βασιλείας, την οποίαν απολαμβάνουσιν υπό την αφιλανθή αυτή σκιάν με τόσα ελευθερίας προνόμια, όσα δεν απολαμβάνει άλλο έθνος υποτελές και υποκείμενο, ζώντες ανενόχλητοι με τας γυναίκας και τα τέκνα, με τας περιουσίας και καταστάσεις και με την ύπαρξη της τιμής του και κατά εξοχήν με τα προνόμια της θρησκείας ή της διεφυλάχθηκε διατηρείται ασχανδαλίστως μέχρι τη σήμερον επί ψυχική ημών σωτηρία. Αντί λοιπόν φιλελευθέρων εφάνισαν μισελεύθεροι και αντί φιλογενών και φιλοθρήσκων εφάνισαν μισογενείς, μισόθρησκοι και αναντίθεοι, διοργανίζοντες, φαίοι ή ασυνείδητοι με τα απονενεημένα κινήματά των την αγανάκτωση της ευμενούς κρατεάς βασιλείας εναντίον των ομογενών μας, υπηκοών της, και σπέβδοντας να επιφέρουσι κοινών και γενικών τον όλενθρο εναντίον παντός του γένους. Και αγκαλά είναι γνωστό ότι όσοι είναι κατηρτισμένοι το όντι εις την ευσέβεια, όσοι είναι εχείς και τίμοι και των ιερών κανόνων και των θείων νόμων, ακριβείς φύλακες, δεν θέλουν δώσει ευηικίαν εις τας ψευδολογίας των αχρίων εκείνων και κακόβολων. Επειδή όμως είναι ενδεχόμενον να συνυπάρξησαν τινές, παρασυρθώσει και άλλοι. Δια τούτο, προκαταλαμβάνοντες εκ προνοίας εκκλησιαστικής, απαγορεύομεν πάσαν ημίν τα σωτηρίας και γράφοντας μετά το περί μας ιερωτά των συναδέλφων του μακαριωτάτου Πατριάρχου των Ιεροσαλήμων, των εκλαμπρωτάτων και περηφανιστάτων προχόντων του γένους, των τιμιωτάτων πραγματευτών, των αφ εκάστου ρουφετίου, προκριτωτέρων και όλων των εν την βασιλευούσης ορθοδόξων μελών, εκάστης τάξεως και εκάστου βαθμού. Συμβουλεύομεν και παρενούμεν και εντελόμεθα και παραγγέλωμεν πάσας ημίν της κατά τόπον αρχιερεύση
της ηγουμένης των ιερών μοναστηρίων, της ιερεύσης ο εκκλησίων της πνευματικός πατράσιν των ενωριών, της προεστώσει και ευκαταστάτης των κομοπόλεων και χωρίων και πάσιν απλώς της κατά τόπον προκρίτης, να διακηρύψετε την απάτη των ηρημένων, κακοποιών και κακοβούλων ανθρώπων και να τους αποδείξετε και να τους τηλεύσετε πανταχού ως κοινούς λιμεώνας και μετεοφρόνας και να προσέχετε όσο το δυνατόν εις τα σαπάτας αυτών και ραδιουργίας γινώσκοντες ότι η μόνη απόδειξη της αθωότητάς των είναι να εμφανίσονται ως αγράμματα λάβωση τυχόν ισχύρας περί της αιτής υποθέσεως. Η είδησης μάθωση και να παρασιάσωση ημέν εντάφτα εν βασιλευούσεις προς ημάς. Η δε εν της έξω μέρεσιν εις τους κατατόπους αρχιερείς και τους διοριζομένους παρά ημών εκκλησιαστικούς εξάρχους και τους βασιλικούς εξουσιαστάς και διοικητάς, δηλοποιούντος και παραδίδοντες και εκείνους και απλουστέρους, όσοι ήθελαν φοραθεί ότι ενεργούν ανίκια του ρεγιαδιακού χαρακτήρους, καθότι οι τούτοι διαπράσουσιν τη γενική ησυχία και κατακριμνίζουσιν τους αδυνάτους και αθώους ομογένειάς μας εις της απώλειας των βάραθρων. Και τόσον εμείς οι αρχιερείς, οι μοναστηριακοί, οι ιερωμένοι και οι προεστώτες και ευκατάστατοι και πρόκριτοι εκάστου τόπου, με την άγρυπνον προσοχή σας, όσο και οι λοιποί εκαστης τάξεως και βαθμού, άνθρωποι με τας εκ μέρους της αδιαλείπους συμβουλάς και νουθεσίας και κατά τας πατρικάς και προνοητικάς εκκλησιαστικάς ημών οδηγίας και παρενέσεις να γίνετε εδραίοι και αμετακίνητοι επί του κέντρου του Ρεαγιαλικίου και εξ όλης ψυχής και καρδιάς σας να διαφυλάτετε την πίστη και κάθεν υποταγή και ευπηθίαν εις αυτήν τη Θεόθεν εφημάστε ταγμένην κρατεάν και αίτητον βασιλεία και να αποδεικνύετε εντελώς με όλα τα πραγματικά της ειλικρινίας σημεία, καθότι η μεταευχαριστίας και ειλικρινίας υποταγή χαρακτηρίζει και την προς Θεόν αγάπην και πίστη και προς τα θείας αυτού εντολάς και τας υπαγορεύσεις των θείων νόμων και ιερών κανόνων υπακοή και την ευγνωμοσύνη της καρδίας ημών για τα άπειρα ελέη που απολαμβάνομεν παρά της βασιλικής φιλανθρωπίας. Επειδή δε προς τις άλλες εγένετο γνωστόν ότι ή το σατανικών της δημιουργεσίας φρόνημα επινοήσαντες και ευκαιρίαν ταύτη συστάμενοι προς αλλήλους συνεδέθησαν και με δεσμόν του όρκου γινωσκέτωσαν ότι ο όρκος αυτός είναι όρκος απάτης, είναι αδιάκριτος και όμοιος με τον όρκον του Ηρώδου ώστις για να μην φανεί παραβάτης του όρκου του. Απακεφάλισεν Ιωάννη τον Βαφτιστή, αν ήθελε αθετήσει τον παράλογον όρκον του, τον οποίον επενόησε η άλογος επιθυμία του. Έζη βέβαια τότε ο θείος πρόδρομος, ώστε ενός απλού όρκου επιμονή έφερε τον θάνατο του προδρόμου. Η επιμονή άρα του όρκου στη διατήρηση των υποσχεθότων παρά της φατρίας αυτής, πραγματευομένης ουσιοδός την απώλεια ενός ολοκλήρου γένους. Πόσον είναι ολέθρια και θεομίσιτος είναι φανερόν. Εξεναντίας η αθέτηση του όρκου αυτού απαλάτουσα του γένους εκ των απερχομένων απαραμυθιτών δεινών. Είναι θεοφελής και σωτηριώδης. Δια τούτο τη χάρη του Πανάγιου Πνεύματος έχει η Εκκλησία αυτών διαλελειμμένων και αποδέχεται και συγχωρεί εν καρδίας τους μετανοούντας
και επιστρέφοντας, και την προτέραν απάτη ομολογούντας, και το πιστό ρε Αγιαλίκη αυτόν εναγκαλιαζόμενους ειλικρινώς. Ταύτα αμέσως κοινολογήσετε εις όλους τους γνωστούς σας και να κατασταθείτε όλοι προσεκτικότεροι, ανατρέποντες και διαλύοντες ως αρακνιώδεις υφάσματα, όσα η απάτη και η κακοβουλία των προαιτίων, εκείνων καθε μανδυλίων τρόπων συνέμπλεξε. Επειδή εάν ο μη γέννητο δεν ήθελε να καθαριστεί η θανατηφόρος αυτή η λίμνη και θωραθώσει τινές τολμώντες εις επιχειρήματα ενάντια των καθηκόντων του Ραγελικίου, κοντά όπου οι τιούτοι έχουσαν παιδεύθωση, χωρίς ελέους και ικτυρμών, μη γέννητο, Χριστέ βασιλεύς. Αμέσως θέλει εξαφθεί η δίκαια οργή του κράτους του, κάθε ημών, και ο θυμός της εκδικήσεως γενικώς των εχλισλάμιδων, και θέλουν εκχυθεί τόσων αθώων αίματα αδίκως και παραλόγους, καθώς αποκριματίστος ταύτα πάντα διεσαλάπησεν η κρατεάν και αείδητος βασιλεία δια του εκδοθέντος και επί ακρόασιν κοινοί ημών αναγνωσθέντες υψηλού βασιλικού προσκυνητού ορισμού. Εκείνους δε τους ασεβείς προτέτιους και απονενοημένους φυγάδας και αποστάτες ολεθρίους να τους μισείτε και να τους αποστρέφεστε και διάνοια και λόγου, καθότι και η Εκκλησία και το γένος τους έχει μεμισημένους και επισορεύει κατά αυτόν τας παλαιομνοτάτας και βρυγοδεστάτας οράς. Ως μέλισσες υπότα τους έχει αποκεκομένους της καθαράς και υγιεινούσης χριστιανικής ολομελίας. Ως παραβάτε δε των θείων νόμων και κανονικών διατάξεων, ως καταφρονητέ του ιερού χρήματος της προς τους ευεργέτας εγνωμοσύνη και ευχαριστίας, ως εναντίον ηθικών και πολιτικών ορών, ως την απώλεια των αθώων και ανευθύνων ομογενών μας. Ασυνειδήτως τεκτενόμενοι, αφορισμένοι, υπαρχίεν και κατηρημένοι και ανσυχώρητοι και μετά θάνατον άλυτοι και τότο αιώνων υπόδικοι αναθέματοι και αυτοί και όσοι τις ίχνες συν αυτών κατηκολούθησαν του λοιπού. Αν μη θελήσωσιν εννοήσε την αρπαγήν και την απάτην και επιστραφήνε και βαδίσε την ευθείαν της σωτηρίας οδό, αν δεν αναλάβωσιν ο εστί τον εν τέλει χαρακτήρα του ρεαγιαδικού αυτών επαγγέλματος. Αυτά δε και κατά της αρχιεροσύνης και της ιεροσύνης σας επαναντίνομεν, εάν μην βαδίζετε εις όσα εν πνεύματι Αγίων αποφαινόμεθα δια του παρόντος εκκλησιαστικός, εάν δεν δείξετε εν έργο την επιμέλειάν σας και προθυμία σας στην διάλυση των σκευωριών, εις την αναστολή των καταχρήσεων και αταξιών, εις την επιστροφή των πλανηθέντων, εις την άμεσον και έμεσον καταδρομήν και εκδίκηση των επιμενόντων, εις τας αποστατικάς φρονήματας, εάν δεν συμφωνήσετε την Εκκλησία του Θεού και ενή λόγου, εάν κάθε ιονδίτινα τρόπον δολιευθείτε και κατενεχθείτε κατά της κοινής ημών ευεργέτιδος κρατεάς βασιλείας, έχουμε ημάς αργούς πάσης ιεροπραξίας και τη δύναμη του Πανάγιου Πνεύματος εκτότους του βαθυμού της αρχιεροσύνης και ιεροσοίνης, το πυρί της γεένης ενόχους, εις την κοινή του γένους απώλειαν προτιμήσαντα. Ούτων την υγιεινόσκοντες, ανανύψαντες προς Θεού και ποιήσατες καθώς γράφουμεν εκκλησιαστικός και γενικός παρακελευθόμεθα. Και μία άλλος εξ αποφάσεως, ότι περιμένομεν κατά τάχος την ουσία των γραφωμένων αποπεράτωση. Είναι και η του Θεού χάρις και το άπειρον ελέος ή με τα πάντων ημών, αόκα εν μείνει πάρτιο.
Υπεγράφει συνοδικός. Επάνωθεν του χερούλη θυσιαστηρίου, παρά της ημών μετριότητος και της μακαριότητός του, και πάντων των συναδέλφων Αγίων Αρχιερέων. Ο Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως αποφαίνεται. Ο Ιεροσολύμων Πολύκαρπος συναποφαίνεται. Κεσαρίας Ιωαννίκιος. Ο Νικομηδίας Αθανάσιος. Ο Δέρκον Γρηγόριος. Ο Ανδριανουπόλεως Δωρόθεος. Ο Βυζιής Ηρεμίας. Ο Σύφνης Καλίνικος. Ο Ηρακλείας Μελέτιος. Ο Νικαίας Μακάριος. Ο Θεσσαλονίκης Ιωσήφ. Ο Βερίας Ζαχαρίας. Ο Διδημοτήχου Καλίνικος. Ο Βάρνης Φιλόθεος. Ο Ρέοντος Διονύσιος. Ο Κιζίκου Κωνστάντιος. Ο Χαλκιδόνας Γρηγόριος. Ο Τουρνόβου Ιαννίκιος. Ο Πισιδίας Αθανάσιος. Ο Δρίστας Άνθιμος. Ο Ζωσοπόλεως Πέσιος. Ο Φαναρίου και Φερσάλων Δαμασκηνός. Ο Ναυπάκτου και Άρτης Άνθιμος. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή